υπήρξε το πιο φωτεινό πρόσωπο του ελληνικού κινηματογράφου. Ο Φακός τη λάτρεψε με μια αγάπη που όμοιά της γνώρισε μέχρι σήμερα, η μεγάλη οθόνη. Το κοινό τη λάτρεψε το ίδιο και η μεγαλύτερη παραγωγή ταινιών. Στο ενεργητικό της απαριθμεί δεκάδες επιτυχίες που την ανέβασαν στο πιο ψηλό βάθρο της δόξας. Ο λόγος για την εθνική στάρ, Αλίκη Πουγιουκλάκη. Το όνομά της γράφτηκε με τα πιο φωτεινά γράμματα στις μαρκίζες και έγινε μήλο της έρηδος για πολλούς. Πέρα όμως από τις αμέτρητες επιτυχίες στον ενεργητικό της, συμπεριλαμβάνεται και μία αποτυχία που η ίδια θέλησε να ξεχάσει. Την ταινία Leaky My Love. Η Φίνους Φιλμ ανακοίνωσε την ιστορική ανακάλυψη στο Facebook, δίνοντας και ένα μικρό teaser από τα ξεχασμένα πλάνα της ταινίας. Πρόκειται για την ταινία με την οποία ο Φίνος και η Βουγιουκλάκη επιχείρησαν να κάνουν άνοιγμα στην αγορά του εξωτερικού. Αυτή ήταν η πρώτη και η τελευταία απόπειρα της εθνικής στάρ στο εξωτερικό για μια διεθνή καριέρα. Αξίζει να σημειώσουμε πως σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα ακολούθησε η ταινία Το Ξύλο βγήκε από τον Παράδεισο, που γυρίστηκε και σε τουρκική εκδοχή με τη φωνή της Αλέγκης Βουγιουκλάκη, ντουμπλαρισμένη από τουρκάλα ηθοποιό. Η ταινία Αλίκη My Love συζητήθηκε αρκετά το 1964. Παρόλο που η πρεμιέρα της ταινίας στο Λονδίνο πήγε συμπαθητικά καλά, εντούτοις στην Ελλάδα η ταινία σημείωσε παταγώδη αποτυχία. Λέγεται μάλιστα πως η ταινία έκοψε λιγότερα από 250.000 εισιτήρια τη σεζόν 1963-64. Σήμερα το νούμερο είναι τεράστιο, αλλά για εκείνη την εποχή η Βουγιουκλάκη έκοβε περισσότερα εισιτήρια με σαφώς φθηνότερες ταινίες. Υπολογίζεται ότι ο Φίνος ξόδεψε περίπου 9 εκατομμύρια δραχμές για την ταινία. Σύμφωνα με το σενάριο του George St. George, η Βουγιουκλάκη, όπως και στη Μανταλένα, θα υποδιόταν μια νησιωτοπούλα που ερωτεύεται έναν ξένο, ο οποίος βρίσκεται στο νησί της για να εκτιμήσει μια κληρονομιά που του άφησαν. Στο ρόλο του, η πρωταγωνιστή της ήταν ο Jess Conrad, ο οποίος χαρακτηρίστηκε ξενέρωτος από τους κριτικούς. Το ελληνικό κοινό πολύ σύντομα την ξέχασε τελείως. Φήμες της εποχής έκαναν λόγο πως η ίδια ηθοποιός ζήτησε από τον Φίνο να της δώσει την ταινία. Εκείνος της την δίνει στα χέρια και με τη σειρά της την κόβει και την πετάει στο τζάκι για να κάει. Μια άλλη θεωρία λέει πως ο ίδιος ο Φίνος, μετά την πρώτη προβολή της ταινίας, επιδίωξε να την κρατήσει στην αφάνεια. Οι δημοσιογράφοι την ονόμασαν η απαγορευμένη ταινία της Αλίκης, επειδή είχε τολμηρές σκηνές, κάτι που δεν φαίνεται, αν κρίνουμε από το μισοκατεστραμμένο φιλμ που κυκλοφόρησε στο διαδίκτυο. Όλα αυτά μέχρι σήμερα, αφού οι υπεύθυνοι φαίνεται να βρήκαν μια καλή κόπια, η οποία όπως όλα δείχνουν θα τους επιτρέψει την ψηφιακή επεξεργασία και την προβολή της σε εξαιρετική ποιότητα. Από την πλευρά του, ο γιος της Αλίκης Βουγιουκλάκη, Γιάννης Παπαμιχαήλ, είναι αρνητικός με το πιο πάνω σκεπτικό της επαναπροβολής της απαγορευμένης ταινίας της μητέρας του και πως δεν πρόκειται να προβληθεί από οποιοδήποτε μέσο χωρίς τη δική του έγκριση και ότι αν γίνει κάτι τέτοιο, ο ίδιος θα κινηθεί νομικά εναντίον αυτών που θα την προβάλλουν. Να αναφέρουμε πως μετά τον θάνατο της εθνικής στάρ, ο γιος της είναι ο μόνιμος δικαιούχος και διαχειριστής των δικαιωμάτων της μητέρας του σε ό,τι αφορά τις ταινίες που πρωταγωνιστούσε το πιο λαμπρό αστέρι του ελληνικού κινηματογράφου.